Υποδοχή βασίλισσας είχε η νικήτρια του διαγωνισμού της Eurovision, Λωρίν, αφού μέχρι και η βασιλική σουηδική μπάντα χτύπησε στους ήχους του Εφόρια. Πολλοί μιλούν για το νέο hit του καλοκαιριού και όχι άδικα, αφού κατακτά την πρώτη θέση στα charts όλων των σκανδιναβικών χωρών, αλλά και άλλων 12 χωρών, ανάμεσά τους και η Ελλάδα. The only thing I do know is that I put my heart into what I do, and I don't compromise. So, and that's basically being true to myself, and I think people see that and they can connect to that and they like it. Αυτό ίσως να είναι και το μυστικό της επιτυχίας της. Με την επιστροφή της στη Σουηδία, 40.000 κόσμο τραγούδισε μαζί της στο Εφόρια και η ίδια δεν κρύβει τον ενθουσιασμό της. That was actually the first time standing there because you get a connection, and I realized that so many people have been watching this, and that we really won. It's been won. Όταν είδε πώς ζει ο κόσμος στον Μπακού, οργανώθηκε με την ομάδα της με σκοπό να ενημερώσει τον κόσμο για την κατάσταση που επικρατεί εκεί. I organized all these meetings before just to see, and I sat with my people just to plan what can we do, how can we use press and media to just create some sort of awareness. So this was planned, and to me it's important because I've had it around me, these issues. Με σουηδικό άρωμα του χρόνου Eurovision, με διεθνή καριέρα από ό,τι φαίνεται η Λωρίν.